Okay. We're waiting the next time more days. Κύριε Δημαρχέ, και τα μέλη της διοίκησης του ETI, κύριος Δανεικός. Πάρα πολύ. Να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πολύ για την... Ξέρετε, δεν είναι μόνο το έργο. Είναι γενικά όλη η συνεργασία. We are very satisfied with the cooperation JTI. Κύριος Κέκος. Πού είναι ο αντιδήμαρχος? Mr. Ambassador, the Deputy Mayor, Mr. Nikiforidis, and the architecture of all this place.